αναφέρεται στα απλά καθημερινά προβλήματα που μπορεί να βιώσει ένας άνθρωπος όταν ο άνθρωπος θέλει να μπει μέσα του ο σατανάς, αλλά ο σατανάς δεν μπαίνει. Αυτό το ποίημα λέγεται ενδορκισμός. Δεν θα γελάτε όπως πέρσι. Καλά εσύ, η μηχανή του χρόνου είσαι. Ενδορκισμός. Δεν με θέλει ο σατανάς και μέσα μου δεν μπαίνει. Είμαι, λέει, μακριά χωρίς μετρό και αυτός στον πάτο του μένει. Για όλο τον κόλλο δηλαδή. Φύγε μακριά, μέγα εξορκιστή, Άγιε Φραγκής και Βοργία. Νιώθω για σένα αστοργία. Σε καταράσω με η μπριζόλα σου να είναι πάντα κρύα. Ήθε ο Άγιος Σταυρός να μην είναι το φως μου. Θέλω καθοδήγηση από το δράκοντα. Έλα ο πίσω μου, σατανά. Να με οθεί στον πειρασμό, πάντα με πράγματα μάταια. Αυτό που δεν μου προσφέρεις είναι το κακό. Μην πιεις εσύ το δηλητήριο, θα το πιω εγώ. Φεύγεις κι εσύ και δεν έχω ελπίδα πια καμία. Στις δίαιτα, στην τρικυμία, μονάχος θα καθώ. Φύγε λοιπόν και πίσω μου μην ξαναγυρίσεις. Μα κάνε κάτι πριν μ' αφήσεις, για χάρη στο ζητώ. 1, 2, 3 και... Σώσε με! Δώσ' μου να πιω το δηλητήριο! Θα είναι η ζωή μου ένα μαρτύριο! Τώρα που πια δεν μ' αγαπάς! Μέσα μου, δεν μπαίνεις μέσα μου με τίποτα! Να κάνουμε πράγματα ανίποτα! Κι ας είσαι ο σάτανας! Τα κατάφερα όμως, κάνοντας ενδορκισμό, και τώρα μέσα μου θα ζήσεις. Μείνε μαζί μου και μη μ' αγαπήσεις, μόνο τα χάδια σου να μου χαρίσεις. Και λίγο λίγο θα με συνηθίσεις. Σε ποθώ κι ας είσαι τα φώτισα. 1, 2, 3 και... Τι θα γίνω μες στη ζωή, αν ξυπνήσω ένα πρωί και κοιτάξω μες στην κοιλιά μου και από μέσα να λείπεις εσύ. Σε ποθώ κι ας είσαι ο σατανάς.